Ο ελληνικός λαός στηρίζει τις σκληρές διαπραγματεύσεις της κυβέρνησης για μια θετική συμφωνία. Μια συμφωνία συμβατή με το ριζοσπαστικό πρόγραμμα της κυβέρνησης, με τις ριζοσπαστικές δεσμεύσεις μας. Θα ήθελα πρώτα όμως, κυρία Ξαφά, για να πιάσουμε το νήμα από εκεί που το άφησε ο συνάδελφος με το ρεπορτάζ, ο Χριστόστομος Τσούφης, ένα σχόλιο για αυτά τα δημοσιεύματα στο ξένο τύπο. Μιλούν για χρεοκοπία άλλες φορές εντός ευρώ, άλλες φορές εκτός ευρώ, για Plan B, για ένα δεύτερο σχέδιο που εκπονούν και τις απαντήσεις που δίνουν τόσο Ευρωπαίοι αλλά και στελέχη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου όταν τους ρωτούν για το αν έχουν σχέδιο αντιμετώπισης ενός Brexit. Έχει σπαταληθεί πάρα πολύς χρόνος συζητώντας όχι την ουσία, αλλά το πώς θα αποκαλείται η Τρόικα και πώς θα αποκαλείται το μνημόνιο. Τώρα βρισκόμαστε σε ένα κρίσιμο σημείο που μένει σχετικά λίγος χρόνος μέχρι τα τέλη Ιουνίου, οπότε λύγει αυτό το πρόγραμμα και εξαφανίζονται τα χρήματα τα οποία συνδέονται με την παρούσα αξιολόγηση, χωρίς να διαφαίνεται ότι η κυβέρνηση έχει την πρόθεση να ξεπεράσει τις κόκκινες γραμμές της. Αλλά κανένας πιστωτής δεν πρόκειται να βάλει χρήματα σε μια μαύρη τρύπα στην ουσία, σε ένα καλάθι χωρίς πάτο. Αντίθετα, θα πρέπει να πιστούν οι εταίροι μας και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ότι υπάρχει μια πορεία εξυγίανσης των δημοσιονομικών και ότι βελτιώνεται βαθμιαία η ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας. Δηλαδή, ορισμένες μεταρρυθμίσεις σαν αυτές που θέλει η κυβέρνηση να κάνει, που είναι κυρίως πρακτικά μέτρα, δεν είναι μεταρρυθμίσεις, αυτά δεν ικανοποιούν τους εταίρους. Θέλουν να δουν μέτρα που αφορούν το συνταξιοδοτικό, την αγορά εργασίας και τις ιδιωτικοποίησεις. Αυτά είναι κόκκινες γραμμές όμως, κυρία Ξαφά, σύμφωνα τουλάχιστον με τα στελέχη της κυβέρνησης. Αν δεν ξεπεραστούν αυτές οι κόκκινες γραμμές όμως, η μόνη εναλλακτική είναι το Brexit, είναι η έξοδος από την Ευρωζώνη. Και ενώ είναι γεγονός ότι οι ψηφοφόροι δεν έδωσαν στην κυβέρνηση εντολή να βγει από αυτές τις κόκκινες γραμμές, επίσης δεν της έδωσαν εντολή να βγάλει τη χώρα από την Ευρωζώνη. Η κυβέρνηση εξελέγει υποσχόμενη δύο αντιφατικά πράγματα: ότι θα κρατήσει τη χώρα στην Ευρωζώνη και ότι θα σκίσει το μνημόνιο. Αυτά τα δύο είναι ασύμβατα. Και όσο πιο γρήγορα το παραδεχτεί δημόσια, τόσο καλύτερα για όλους μας.